Μάθημα 1. Αποδοχή και κατανόηση. Έπρεπε να δεχτώ ότι δεν συμμερίζονται όλοι την άποψή μου. Ναι, μερικές φορές είναι δύσκολο να κατανοήσουμε διαφορετικές απόψεις. Για τους περισσότερους συμπατριώτες και συμπατριώτες μου, είναι μια διαφορετική πραγματικότητα. Είναι σημαντικό να ακούτε και να κατανοείτε τις εμπειρίες τους. Απολύτως. Η αποδοχή μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες συζητήσεις και λύσεις. Συμφωνώ. Πρέπει να δημιουργήσουμε ένα χώρο για ανοιχτό διάλογο. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να γεφυρώσουμε τα κενά και να οικοδομήσουμε κατανόηση. Ας ενθαρρύνουμε περισσότερες συζητήσεις στην κοινότητά μας. Ναι, είναι ζωτική σημασίας να καλλιεργήσουμε μια κουλτούρα σεβασμού και μάθησης. Μάθημα 2. Παροχές δωματίου. Το ψυγείο σε αυτό το δωμάτιο είναι τέλειο για τη διαμονή μας. Ναι, μπορούμε να έχουμε ζεστά ροφήματα και να κρατάμε φρέσκα τα σνακ. Κοιτάξτε, υπάρχει επίσης μια τηλεόραση και ένα γραφείο για χρήση. Αυτό το καθιστά βολικό για να χαλαρώσετε και να κάνετε κάποια δουλειά. Μου αρέσει που έχουμε όλες αυτές τις ανέσεις στα χέρια μας. Είναι υπέροχο. Μπορούμε πραγματικά να απολαύσουμε το χρόνο μας εδώ άνετα. Χαίρομαι που επιλέξαμε αυτό το μέρος. Αισθάνεται σαν ένα σπίτι μακριά από το σπίτι. Απολύτως. Ας το αξιοποιήσουμε στο έπακρο κατά τη διαμονή μας. Συμφωνώ. Με όλα όσα χρειαζόμαστε, θα πρέπει να είναι μια διασκεδαστική εμπειρία. Μάθημα 3. Κοινή χρήση κακών ειδήσεων. Σας έχω κάποια άσχημα νέα σχετικά με τα σχέδια μας. Όχι, τι έγινε? Φοβάμαι ότι αφορά τους συμπολίτες μας και τα πρόσφατα γεγονότα. Αυτό ακούγεται σοβαρό. Πες μου περισσότερα. Υπήρξαν περιστατικά που επηρεάζουν ανθρώπους που αγαπούν την ειρήνη σε όλο τον κόσμο. Αυτό είναι αποκαρδιωτικό. Πρέπει να βρούμε τρόπους να τους στηρίξουμε. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να είμαστε μαζί σε δύσκολες στιγμές. Ναι, πρέπει να ευαισθητοποιήσουμε και να βοηθήσουμε όσο μπορούμε. Ας συζητήσουμε πώς μπορούμε να συμβάλλουμε θετικά στην κατάσταση. Μάθημα 4. Συζητήσεις για τον καιρό. Είναι αναζωογονητικό όταν η βροχή δροσίζει τα πάντα. Είναι αλήθεια, αλλά ελπίζω να ξεκαθαρίσει πριν από την υπαίθρια εκδήλωσή μας. Ναι, χρειαζόμαστε πραγματικά καλό καιρό για να πετύχει. Συμφωνώ. Θα ήταν απογοητευτικό αν η βροχή επηρέαζε τα σχέδια μας. Ας παρακολουθήσουμε μαζί την πρόγνωση του καιρού. Καλή ιδέα. Μπορούμε να προσαρμόσουμε τα σχέδια μας αν χρειαστεί. Ας ελπίσουμε ότι η βροχή θα περάσει γρήγορα. Σταυρωμένα δάχτυλα. Ανυπομονώ να απολαύσω τον καθαρό αέρα. Κι εγώ. Ας μείνουμε αισιόδοξοι για τον καιρό. Μάθημα 5. Κυπουρική. Πρέπει να πω ότι προτιμώ πραγματικά την κυπουρική. Με βοηθά να χαλαρώσω μετά από μια κουραστική μέρα στη δουλειά. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι καλλιεργείτε συνήθως στον κήπο σας? Καλλιεργώ μια ποικιλία λαχανικών, όπως ντομάτες και πιπεριές, αλλά μου αρέσει επίσης να καλλιεργώ βότανα όπως ο βασιλικός και η μέντα. Τα φρέσκα βότανα μπορούν να κάνουν τη διαφορά στο μαγείρεμα. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο ικανοποιητικό πρέπει να είναι να χρησιμοποιείς κάτι που έχεις μεγαλώσει μόνος σου. Απολύτως. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να μαζεύετε φρέσκα υλικά απευθείας από την αυλή σας.
Έχετε κι εσείς λουλούδια, ή είναι αυστηρά λαχανικά και βότανα για εσάς? Έχω λουλούδια. Φυτεύω ηλίανθους και κατηφέδες για μια βουτιά χρώματος. Αυτά πρέπει να προσθέσουν τέτοια ομορφιά στον κήπο σας, ειδικά όταν είναι σε πλήρη άνθηση. Ναι, και προσελκύουν πεταλούδες, γεγονός που κάνει την όλη εμπειρία ακόμα πιο μαγική. Μάθημα 6. Ένα χριστουγεννιάτικο κάλαντα. Έχετε διαβάσει ποτέ το A Christmas Carol? Είναι μια τόσο συναρπαστική ιστορία για έναν πλούσιο αλλά τσιγκούνι γέρο, τον Ebenezer Scrooge. Ναι, αρνείται εντελώς να δώσει στους υπαλλήλους του έναν αξιοπρεπή μισθό ή ακόμα και να τους ευχηθεί καλά Χριστούγεννα. Ακριβώς. Είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς ότι κάποιος μπορεί να είναι τόσο μίζερος, ειδικά κατά την περίοδο των διακοπών. Αυτό που βρίσκω ενδιαφέρον είναι πως μεταμορφώνεται μετά από εκείνες τις απόκοσμες επισκέψεις στην παραμονή των Χριστουγέννων. Δικαίωμα. Τα φαντάσματα του δείχνουν τις συνέπειες των πράξεών του, κάτι που τον κάνει πραγματικά να αναλογιστεί τη ζωή του. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση της σημασίας της καλοσύνης και της γενεοδωρίας. Και στο τέλος, γίνεται ένας εντελώς διαφορετικός άνθρωπος, αγκαλιάζοντας το πνεύμα των Χριστουγέννων. Η αλλαγή του είναι τόσο εμπνευσμένη. Δείχνει ότι ποτέ δεν είναι αργά για να αλλάξεις προς το καλύτερο. Οπωσδήποτε, είναι ένα διαχρονικό μάθημα που έχει απήχηση σε όλους, ανεξαρτήτως ηλικίας. Μάθημα 7. Η φυσική ομορφιά της Χαβάης. Γνωρίζατε ότι η Χαβάη φιλοξενεί πολλά όμορφα λουλούδια και δέντρα? Ναι, είναι συναρπαστικό. Οι πρώτοι άνθρωποι που έζησαν στη Χαβάη ήταν οι Πολυνήσιοι, οι οποίοι έφεραν μαζί τους τον πολιτισμό και τις παραδόσεις τους. Εκτίμησαν πραγματικά τη φυσική ομορφιά γύρω τους, έτσι δεν είναι? Πράγματι. Χρησιμοποίησαν τους άφθονους σπόρους για τρόφιμα, φάρμακα, ακόμη και για τις όμορφες χειροτεχνίες τους. Είναι εκπληκτικό το πόσο συνδεδεμένοι ήταν με τη φύση, βρίσκοντας αρμονία στο περιβάλλον τους. Και αυτή η σύνδεση είναι ακόμα εμφανής σήμερα στον πολιτισμό και τα φεστιβάλ της Χαβάης. Απολύτως. Ο τρόπος που γιορτάζουν την κληρονομιά τους μέσα από τη χούλα και τη μουσική είναι πραγματικά εμπνευσμένος. Με κάνει να θέλω να επισκεφτώ και να ζήσω αυτή την ομορφιά και τον πολιτισμό από πρώτο χέρι. Πρέπει οπωσδήποτε να πάτε. Τα τοπία και οι παραδόσεις είναι κάτι που δεν θα ξεχάσετε ποτέ. Μάθημα 8. Αγορά ποιότητας. Έχω παρατηρήσει ότι οι τιμές μπορεί να διαφέρουν αρκετά όταν αγοράζετε ποιοτικά είδη. Ναι, αλλά πιστεύω ότι οι λογικές τιμές συχνά αντικατοπτρίζουν δίκαιη ποιότητα, δεν νομίζετε? Οριστικά. Είναι σημαντικό να εξισορροπήσετε το κόστος με την ποιότητα για να έχετε την καλύτερη αξία για τα χρήματά σας. Ακριβώς. Είναι απογοητευτικό όταν πληρώνεις πολλά, μόνο που ανακαλύπτεις ότι το προϊόν δεν ανταποκρίνεται στις προσδοκίες. Γι' αυτό διαβάζω πάντα κριτικές πριν κάνω μια αγορά. Με βοηθά να παίρνω τεκμηριωμένες αποφάσεις. Έξυπνη κίνηση. Μια μικρή έρευνα μπορεί να σας σώσει από την απογοήτευση μακροπρόθεσμα. Μου αρέσει επίσης να υποστηρίζω τοπικές επιχειρήσεις που προσφέρουν ποιοτικά προϊόντα σε δίκαιες τιμές. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Είναι ωραίο να συνεισφέρεις στην κοινότητα ενώ λαμβάνεις καλές προσφορές. Ναι, είναι μια κατάσταση win-win για όλους τους εμπλεκόμενους. Μάθημα 9. Στυλ χορού. Ξέρετε, ο τρόπος που χορεύω είναι πολύ διαφορετικός από τον τρόπο που χορεύει η μητέρα μου. Πραγματικά, πώς θα περιγράφατε το χορευτικό σας στυλ σε σύγκριση με το δικό της? Τείνω να είμαι πιο μοντέρνα και ενεργητική, ενώ εκείνη προτιμά τα παραδοσιακά στυλ που έχουν πολύ χάρη. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον.
Κάθε στυλ πρέπει να έχει τη δική του μοναδική γοητεία. Απολύτως. Λατρεύω τον τρόπο με τον οποίο ο χορός μπορεί να εξελίσσεται με την πάροδο των γενεών, αντανακλώντας διαφορετικές επιρροές. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως οι προσωπικές εμπειρίες διαμορφώνουν τις κινήσεις και τις εκφράσεις μας. Ναι, και ο χορός μπορεί να είναι ένας τόσο ισχυρός τρόπος σύνδεσης με άλλους και έκφρασης συναισθημάτων. Και εγώ αυτό πιστεύω. Μπορεί να πει μια ιστορία χωρίς να χρειάζεται καθόλου λόγια. Ακριβώς. Είναι μία από τις όμορφες πτυχές του χορού που προσελκύει τόσους πολλούς ανθρώπους. Μάθημα 10. Ακριβότητα. Ναι, η ακρίβεια εκτιμάται ιδιαίτερα σε πολλούς πολιτισμούς, ειδικά σε επαγγελματικούς χώρους. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να φτάσετε στην ώρα σας στις συναντήσεις για να δείξετε σεβασμό στο πρόγραμμα όλων. Απολύτως. Δίνει επαγγελματικό τόνο και δείχνει τη δέσμευσή σας. Και η καθυστέρηση μπορεί να προκαλέσει περιττό άγχος σε όλους τους εμπλεκόμενους, δεν νομίζετε? Ναι, διαταράσσει τη ροή της συζήτησης και μπορεί να οδηγήσει σε παρεξηγήσεις. Γι' αυτό προσπαθώ πάντα να προγραμματίζει των προτέρων και να φεύγω νωρίς για να αποφύγω οποιαδήποτε βιασύνη τη τελευταία στιγμής. Έξυπνη σκέψη. Είναι πολύ πιο εύκολο να χαλαρώσετε όταν δεν ανησυχείτε μήπως αργήσετε. Ακριβώς. Επιπλέον, το να φτάσετε νωρίς σας δίνει την ευκαιρία να προετοιμαστείτε και να συγκεντρώσετε τη σκέψη σας. Οριστικά. Μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στην αποτελεσματικότητα της συνάντησης. Μάθημα 11. Ιστορικοί προβληματισμοί. Επειδή η αλήθεια είναι ότι έτσι μας είχαν προειδοποιήσει ότι θα ήταν. Η ιστορία συχνά επαναλαμβάνεται. Αυτή είναι μια ισχυρή δήλωση. Νομίζω ότι πρέπει πάντα να μαθαίνουμε από το παρελθόν για να αποφεύγουμε τα ίδια λάθη. Ακριβώς. Ο πρόεδρος Ρίγκαν μιλούσε συχνά για τη σημασία της κατανόησης της ιστορίας μας. Ναι, τόνισε ότι η επίγνωση των ιστορικών γεγονότων μπορεί να καθοδηγήσει τις μελλοντικές μας αποφάσεις. Είναι συναρπαστικό πως τα μαθήματα από το παρελθόν μπορούν να έχουν απήχηση με σύγχρονα ζητήματα. Απολύτως. Μας υπενθυμίζουν να σκεφτόμαστε κριτικά για τις επιλογές που κάνουμε. Και μερικές φορές, μπορεί να είναι μια κλίση αφύπνισης για να αναλάβετε δράση πριν να είναι πολύ αργά. Είναι σημαντικό για εμάς να συμμετέχουμε σε συζητήσεις σχετικά με την ιστορία μας και τις επιπτώσεις της στο σήμερα. Οριστικά. Μόνο με την κατανόηση από που ήρθαμε μπορούμε να χαράξουμε έναν καλύτερο δρόμο μπροστά μας. Μάθημα 12. Συμβουλές μαγειρικής. Μερικές φορές, το μαγείρεμα μπορεί να είναι λίγο δύσκολο, αλλά έχω μερικές συμβουλές που μπορεί να βοηθήσουν. Θα ήθελα να τους ακούσω. Τι προτείνετε? Απλά φροντίστε να ζυμώσετε καλά τη ζύμη. Βοηθά πραγματικά στην ανάπτυξη της γλουτένης για καλύτερη υφή. Αυτό ακούγεται σημαντικό. Συχνά παραλείπω αυτό το βήμα όταν βιάζομαι. Καταλαβαίνω, αλλά η λήψη αυτού του επιπλέον χρόνου μπορεί να κάνει τη διαφορά στο τελικό προϊόν. Σίγουρα θα το έχω υπόψη μου την επόμενη φορά που θα ψήσω ψωμί. Επίσης, είναι σημαντικό να αφήσετε τη ζύμη να ξεκουραστεί. Επιτρέπει στις γεύσεις να αναπτυχθούν πληρέστερα. Υπέροχη συμβουλή. Μπορώ να δω πώς θα βελτιώσει σημαντικά τη γεύση. Η μαγειρική έχει να κάνει με την υπομονή και την πρακτική. Όσο περισσότερο το κάνεις, τόσο καλύτερος γίνεσαι. Μάθημα 13. Γευστική εμπειρία. Απολύτως. Αφού βάλετε το φαγητό στο πιάτο σας, είναι σημαντικό να επιστρέψετε στο τραπέζι σας ήρεμα. Ναι, δημιουργεί μια πιο ευχάριστη γευστική εμπειρία όταν όλοι είναι χαλαροί και έτοιμοι να φάνε.
Νομίζω ότι προσθέτει στην ατμόσφαιρα, επιτρέποντας σε όλους να εκτιμήσουν το γεύμα μαζί. Ακριβώς. Επιπλέον, σας δίνει μια στιγμή να σκεφτείτε το νόστιμο φαγητό που μόλις επιλέξατε. Και το να μοιράζεσαι το γεύμα με άλλους το κάνει ακόμα πιο ξεχωριστό. Μου αρέσει το πως το φαγητό μπορεί να φέρει κοντά τους ανθρώπους, δημιουργώντας μόνιμες αναμνήσεις. Ναι, είναι μια παγκόσμια γλώσσα που ξεπερνά τα πολιτιστικά όρια. Το φαγητό μαζί είναι ένας τόσο σημαντικός τρόπος για να συνδεθείτε και να μοιραστείτε ιστορίες. Απολύτως. Είναι μια από τις απλές απολαύσεις της ζωής που δεν πρέπει ποτέ να αγνοηθεί. Μάθημα 14. Πρωινή ρουτίνα. Οπωσδήποτε, θα σας κάνω την κλίση αφύπνισης. Δεν είναι καθόλου πρόβλημα. Αυτό είναι τόσο στοχαστικό για εσάς. Τα πρωινά μπορεί να είναι τόσο βιαστικά αν δεν είστε προετοιμασμένοι. Καταλαβαίνω απόλυτα. Έχοντας μια αξιόπιστη κλίση αφύπνισης μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά. Βοηθά να ξεκινήσετε τη μέρα σας με το δεξί πόδι, ειδικά όταν έχετε σημαντικά σχέδια. Ακριβώς. Πιστεύω ότι μια καλή πρωινή ρουτίνα δίνει τον τόνο για όλη την ημέρα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Μου αρέσει να αφιερώνω μια στιγμή για να απολαύσω ένα φλιτζάνι καφέ πριν βουτήξω στις εργασίες μου. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Λίγη χαλάρωση το πρωί μπορεί να κάνει θαύματα για την παραγωγικότητα. Ναι, το παν είναι να βρεις αυτή την ισορροπία ανάμεσα στο να είσαι οργανωμένος και να αφιερώνεις χρόνο στον εαυτό σου. Απολύτως. Είναι σημαντικό να καλλιεργούμε τόσο τις ευθύνες μας όσο και την ευημερία μας. Μάθημα 15. Χειμωνιάτικη ζεστασιά. Ξέρεις, όταν πέφτει το κρύο, μου αρέσει να γλιστράω τα γάντια μου στα χέρια μου. Με κρατούν άνετα όσο περιφέρομαι έξω. Αυτό ακούγεται απολαυστικό. Συχνά τυλίγω ένα απαλό φουλάρι γύρω από το λαιμό μου για να εμποδίσω τους ψυχρούς ανέμους, κάνοντας τις χειμερινές βόλτες να αισθάνονται πολύ πιο ζεστές. Απολύτως. Υπάρχει κάτι μαγικό στον τρόπο που λάμπει το χιόνι όταν είστε όλοι μαζεμένοι, δεν νομίζετε? Ναι, μεταμορφώνει πραγματικά τον κόσμο σε μια χειμερινή χώρα των θαυμάτων. Μου αρέσει να βλέπω τις νυφάδες χιονιού να χορεύουν στον αέρα καθώς περπατάω. Και μετά από μια μεγάλη βόλτα στο κρύο, δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από το να επιστρέψεις στο σπίτι για ένα ζεστό ποτό, σωστά? Οριστικά. Μια ζεστή σοκολάτα με marshmallows είναι ο αγαπημένος μου τρόπος για να ζεσταθώ αφού είμαι έξω. Αυτό ακούγεται τόσο ελκυστικό. Ίσως χρειαστεί να το δοκιμάσω την επόμενη φορά που θα έρθω από το κρύο. Θα έπρεπε. Είναι η τέλεια απόλαυση για να απολαύσετε αναπολώντας τις όμορφες χιονισμένες σκηνές. Σχεδόν μπορώ να το γευτώ τώρα. Ο χειμώνας φέρνει πραγματικά μια τόσο μοναδική γοητεία στις καθημερινές μας στιγμές, έτσι δεν είναι? Μάθημα 16. Περιπέτειες πεζοπορίας. Ναι, μου αρέσει απόλυτα η πεζοπορία. Υπάρχουν μερικά υπέροχα μονοπάτια σε κοντινή απόσταση που προσφέρουν εκπληκτική θέα και καθαρό αέρα. Αυτό είναι υπέροχο. Έχετε πάει στο Green Mountain Trail? Έχω ακούσει ότι προσφέρει εκπληκτικά σκηνικά και μια αναζωογονητική πρόκληση. Έχω. Η θέα από την κορυφή αξίζει κάθε βήμα. Μπορείτε να δείτε για μίλια, και η αίσθηση της ολοκλήρωσης είναι ασυναγώνιστη. Ακούγεται απίστευτο. Μου αρέσει να βρίσκομαι στη φύση, ειδικά όταν τα μονοπάτια περιβάλλονται από ζωντανά δέντρα και άγρια ζωή. Ακριβώς. Υπάρχει κάτι τόσο αναζωογονητικό στο να είσαι έξω, μακριά από τη φασαρία της καθημερινής ζωής. Και ο καθαρός αέρας είναι μπόνους. Πάντα επιστρέφω νιώθοντας ενέργεια και έτοιμος να αντιμετωπίσω οτιδήποτε. Θα πρέπει οπωσδήποτε να έρθεις μαζί μου την επόμενη φορά.
Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό να κάνετε πεζοπορία με έναν φίλο για να μοιραστείτε τις εμπειρίες σας. Θα μου άρεσε πολύ. Η εξερεύνηση της υπέροχης υπαίθρου μαζί ακούγεται σαν ένας τέλειος τρόπος για να περάσετε τη μέρα σας. Ας το προγραμματίσουμε σύντομα. Τα μονοπάτια μας καλούν και ανυπομονώ να ξαναπάω στο μονοπάτι. Μάθημα 17. Υγιεινή διατροφή. Καλό ακούγεται. Θα μπορούσαμε να προσθέσουμε λίγο ψητό κοτόπουλο για πρωτεΐνη στη σαλάτα μας. Θα το κάνει πολύ πιο εγκάρδιο. Απολύτως. Το ψητό κοτόπουλο όχι μόνο προσθέτει γεύση, αλλά μας δίνει και την ενέργεια που χρειαζόμαστε για την επόμενη μέρα. Επιπλέον, είναι τόσο ευέλικτο. Θα μπορούσαμε να το καρικεύσουμε με πολλούς τρόπους για να διατηρήσουμε τα πράγματα συναρπαστικά. Ακριβώς. Μου αρέσει να πειραματίζομαι με διαφορετικές μαρινάδες και μπαχαρικά. Μετατρέπει κάθε γεύμα σε μια απολαυστική εμπειρία. Και συνδυάζεται τέλεια με φρέσκα λαχανικά. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πολύχρωμο και θρεπτικό πιάτο. Ναι. Πάντα νιώθω τόσο ικανοποιημένος μετά από ένα γεύμα που συνδυάζει υγιεινά συστατικά με υπέροχη γεύση. Ας βάλουμε στόχο να δοκιμάσουμε μαζί νέες συνταγές. Θα είναι διασκεδαστικό να μαγειρεύεις και να απολαμβάνεις υγιεινά γεύματα. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Το μαγείρεμα μαζί είναι μια υπέροχη εμπειρία δέσιμου και μπορούμε να μοιραστούμε συμβουλές στην πορεία. Τακτοποιήθηκε τότε. Η υγιεινή διατροφή θα είναι η νέα μας περιπέτεια και ανυπομονώ να ξεκινήσω. Μάθημα 18. Έβρεση καταλύματος. Γνωρίζετε καλά ξενοδοχεία σε αυτή την περιοχή. Ψάχνω για να είναι το μέρος για να μείνω κατά την επίσκεψή μου. Ναι, συνιστώ να ελέγξετε το Χίλτον. Έχει υπέροχες ανέσεις και βρίσκεται σε βολική τοποθεσία, κοντά σε δημοφιλή αξιοθέατα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Εκτιμώ τα πάντα σε κοντινή απόσταση όταν ταξιδεύω. Απολύτως. Επιπλέον, το ξενοδοχείο διαθέτει ένα υπέροχο εστιατόριο και έναν υπέροχο χώρο πισίνας για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα. Αυτό ακριβώς ψάχνω. Μου αρέσει να χαλαρώνω με ένα ωραίο γεύμα και μια βουτιά στην πισίνα. Θα απολαύσετε τη διαμονή σας εκεί σίγουρα. Το προσωπικό είναι φιλικό και πάντα έτοιμο να βοηθήσει με οποιοδήποτε αίτημα. Αυτό είναι καθησυχαστικό να το ακούς. Μια φιλόξενη ατμόσφαιρα μπορεί να κάνει τη διαφορά σε μια ταξιδιωτική εμπειρία. Οριστικά. Είναι ωραίο να νιώθεις σαν στο σπίτι σου, ακόμα και όταν λείπεις. Είμαι ενθουσιασμένος που το τσεκάρω. Ευχαριστώ για τη σύσταση. Κάνει τον προγραμματισμό πολύ πιο εύκολο. Μάθημα 19. Αποχαιρετισμός. Χαίρομαι που σου αρέσουν. Είναι πάντα ωραίο να μοιραζόμαστε αυτά που απολαμβάνουμε μεταξύ μας. Ναι, ήταν ένα υπέροχο βράδυ, αλλά είναι αργά. Νομίζω ότι θα πρέπει να φύγω τώρα. Ο χρόνος κυλά όταν διασκεδάζεις. Δεν κατάλαβα πόσο αργούσε. Πραγματικά κάνει. Εκτιμώ πάντα τις συνομιλίες μας. Μου φωτίζουν τη μέρα. Το ίδιο και εδώ. Ανυπομονώ για την επόμενη συνομιλία μας. Είναι κάτι που πραγματικά απολαμβάνω. Κι εγώ. Θα σκέφτομαι τη συζήτησή μας μέχρι τότε, ειδικά τα διασκεδαστικά θέματα που καλύψαμε. Ας φροντίσουμε να συνεχίσουμε από εκεί που σταματήσαμε την επόμενη φορά. Έχω τόσα άλλα να μοιραστώ. Οριστικά. Θα φέρω μερικές νέες ιδέες για να συζητήσουμε και θα περάσουμε άλλη μια υπέροχη στιγμή. Σαν σχέδιο ακούγεται. Μέχρι τότε, φροντίστε και να έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Μάθημα 20. Αποτελεσματικός σχεδιασμός. Ας δούμε αν μπορεί να επιτευχθεί κάποια αποτελεσματικότητα στο έργο μας. Ο εξορθολογισμός της διαδικασίας μας θα μπορούσε να μας εξοικονομήσει χρόνο. Αυτό ακούγεται λογικό. Μπορούμε επίσης να αναζητήσουμε εργαλεία που θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν να διαχειριστούμε τις εργασίες μας πιο αποτελεσματικά.
Απολύτως. Υπάρχουν πολλές εφαρμογές εκεί έξω που έχουν σχεδιαστεί για να ενισχύσουν την παραγωγικότητα και τη συνεργασία. Μεγάλος. Πιστεύω ότι η χρήση της τεχνολογίας με σύνεση μπορεί πραγματικά να αλλάξει τον τρόπο που συνεργαζόμαστε. Στα σίγουρα. Το παν είναι να βρούμε τη σωστή ισορροπία μεταξύ των εργαλείων και της προσωπικής μας επαφής. Ακριβώς. Νομίζω ότι αν συνδυάσουμε τις δεξιότητές μας με αποτελεσματικά εργαλεία, μπορούμε να επιτύχουμε εξαιρετικά αποτελέσματα. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το εξερευνήσω περαιτέρω και θα ανακαλύψω τι λειτουργεί καλύτερα για την ομάδα μας. Και εγώ. Ας αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να σκεφτούμε και να εφαρμόσουμε νέες στρατηγικές. Θα είναι μια ανταποδοτική διαδικασία. Ανυπομονώ να δω τις θετικές αλλαγές που μπορούμε να κάνουμε. Μάθημα 21. Κοντινά ορόσημα. Απέχει περίπου 10 λεπτά με τα πόδια από εδώ μέχρι το πάρκο. Ιδανικό για μια μικρή βόλτα μετά τη συνάντησή μας. Μεγάλος. Υπάρχει κάποιο ορόσημο κοντά που πρέπει να ελέγξουμε όσο βρισκόμαστε στην περιοχή? Ναι, υπάρχει ένα όμορφο ιστορικό συντριβάνι που είναι αρκετά δημοφιλές τόσο στους ντόπιους όσο και στους τουρίστες. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσει να μαθαίνω για την ιστορία πίσω από τέτοια μέρη. Προσθέτει βάθος στην εμπειρία. Θα το λατρέψετε. Το συντριβάνι περιβάλλεται από υπέροχους κήπους, καθιστώντας το ιδανικό μέρος για χαλάρωση. Μπορώ ήδη να το φανταστώ. Ένα γαλήνιο περιβάλλον για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα ακούγεται υπέροχο. Ακριβώς. Επιπλέον, υπάρχουν συχνά ντόπιοι καλλιτέχνες που επιδεικνύουν τη δουλειά τους σε κοντινή απόσταση, οπότε είναι μια γιορτή και για τα μάτια. Πόσο απολαυστικό. Εκτιμώ πάντα την ευκαιρία να υποστηρίξω τα τοπικά ταλέντα απολαμβάνοντας το τοπίο. Ας το κάνουμε τη μικρή μας περιπέτεια. Ανυπομονώ να το εξερευνήσω μαζί σας. Μάθημα 22. Ασφάλεια αεροδρομίου. Μόνο ένα προσωπικό αντικείμενο, σωστά. Πρέπει να βγάλω το φορητό υπολογιστή μου κατά τον έλεγχο ασφαλείας. Ναι, στις περισσότερες περιπτώσεις, θα χρειαστεί να αφαιρέσετε το φορητό υπολογιστή σας από την τσάντα σας και να τον τοποθετήσετε σε ξεχωριστό κάδο. Αυτό είναι λογικό. Θέλουν να διασφαλίσουν ότι όλα ελέγχονται σωστά για να διατηρούνται όλοι οι επιβάτες ασφαλείς. Ακριβώς. Όλα έχουν να κάνουν με τη διατήρηση της ασφάλειας. Έχω μάθει να προετοιμάζομαι εκ των προτέρων για να κάνω τη διαδικασία πιο ομαλή. Καλή ιδέα. Θα φροντίσω να οργανώσω τα αντικείμενά μου, ώστε να μην αντέχω τη γραμμή. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Είναι πάντα καλύτερο να προσέχετε τους άλλους που περιμένουν πίσω σας. Εκτιμώ τις συμβουλές. Το ταξίδι μπορεί να είναι ταραχώδες, αλλά το να είσαι προετοιμασμένος βοηθά στην ανακούφιση από το άγχος. Απολύτως. Ένας μικρός προγραμματισμός κάνει το ταξίδι πιο ευχάριστο. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό το ταξίδι. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Νιώθω πιο έτοιμος για την εμπειρία του αεροδρομίου τώρα. Μάθημα 23. Δημιουργικός επαναπροσδιορισμός. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Προσπάθησα να επανατοποθετήσω παλιά έπιπλα για να τους δώσω μια νέα ζωή και είναι τόσο ικανοποιητικό. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Είναι ένας φανταστικός τρόπος να έχετε περιβαλλοντική συνείδηση ενώ γίνεστε δημιουργικοί. Ακριβώς. Έχω μεταμορφώσει μια παλιά καρέκλα σε μια όμορφη ζαρδινιέρα και προσθέτει τέτοιο χαρακτήρα στον κήπο μου. Είναι τόσο εμπνευσμένο. Θα ήθελα πολύ να ακούσω περισσότερα για τα έργα που έχετε ολοκληρώσει. Σίγουρος. Κάθε κομμάτι λέει μια ιστορία και απολαμβάνω την πρόκληση να οραματιστώ κάτι νέο από το παλιό. Είναι σαν να δίνεις στα έπιπλα μια δεύτερη ευκαιρία και θαυμάζω αυτή την προοπτική. Απολύτως. Επιπλέον,
Είναι ένα εξαιρετικό ξεκίνημα συζήτησης όταν επισκέπτονται οι επισκέπτες. Μπορώ να φανταστώ. Είναι υπέροχο να μοιράζεσαι δημιουργικά ταξίδια με άλλους. Ας συλλάβουμε μερικές ιδέες μαζί. Νομίζω ότι θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε κάτι πραγματικά ξεχωριστό. Μάθημα 24. Ενεργητική ακρόαση. Ναι, μεσολαβώ μέσω βιντεοκλήσεων και προωθώ την ενεργητική ακρόαση για να κατανοήσω όλες τις πλευρές μιας συζήτησης. Αυτή είναι μια τόσο σημαντική δεξιότητα. Βοηθά να διασφαλιστεί ότι όλοι αισθάνονται ότι ακούγονται και εκτιμώνται κατά τη διάρκεια των συνομιλιών. Ακριβώς. Η ενεργητική ακρόαση προάγει την καλύτερη επικοινωνία και μπορεί να οδηγήσει σε πιο παραγωγικά αποτελέσματα. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι εκπληκτικό πόσα μπορούμε να μάθουμε όταν δίνουμε πραγματικά προσοχή στους άλλους. Δικαίωμα. Πάντα ενθαρρύνω τους ανθρώπους να κάνουν διευκρινιστικές ερωτήσεις για να εμβαθύνουν την κατανόηση. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Δείχνει ότι ενδιαφέρεστε και πραγματικά ενδιαφέρεστε για αυτά που έχουν να πούν. Απολύτως. Δημιουργεί ένα θετικό περιβάλλον όπου όλοι νιώθουν άνετα να μοιράζονται τις σκέψεις τους. Θαυμάζω την προσέγγισή σας. Είναι ζωτική σημασία στο σημερινό κόσμο, με γρήγορο ρυθμό, να διατηρήσουμε ουσιαστικές συνδέσεις. Σας ευχαριστώ. Είμαι παθιασμένος με την ενίσχυση των επικοινωνιακών δεξιοτήτων. Είναι απαραίτητα σε όλες τις πτυχές της ζωής. Μάθημα 25. Ενοράσεις. Σκεφτόμουν πως μπορούμε πραγματικά να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλο να βελτιώσουμε τις δεξιότητές μας, ειδικά όταν πρόκειται να μάθουμε νέα πράγματα. Απολύτως. Το να μοιραζόμαστε τις εμπειρίες και τις γνώσεις μας μπορεί πραγματικά να κάνει τη διαφορά, δεν νομίζετε? Ναι, και πιστεύω ότι η παροχή επικοδομητικών σχολείων είναι ζωτικής σημασίας. Μας βοηθά να αναπτυχθούμε και να δούμε τα πράγματα από διαφορετική οπτική γωνία. Ακριβώς. Για παράδειγμα, αν ο ένας από εμάς δυσκολεύεται με την προφορά, ο άλλος μπορεί να προσφέρει συμβουλές ή ακόμα και να εξασκηθεί μαζί. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Και μπορούμε επίσης να εξερευνήσουμε διάφορες τεχνικές, όπως τη χρήση καρτών φλέσι γλωσσικών εφαρμογών, για να διατηρήσουμε τα πράγματα ελκυστικά. Ναι. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να θέσουμε μικρούς στόχους για τον εαυτό μας, που θα μας παρακινούσαν να παραμείνουμε σε καλό δρόμο και να γιορτάσουμε την πρόοδό μας. Οριστικά. Και νομίζω ότι η συζήτηση των αγαπημένων μας βιβλίων ή ταινιών θα μπορούσε επίσης να ενισχύσει το λεξιλόγιό μας, ενώ θα κάνει τη διαδικασία μάθησης ευχάριστη. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Συνδέοντας την εκμάθηση ξένων γλωσσών με τα ενδιαφέροντά μας, όχι μόνο βελτιώνουμε, αλλά και τη διατηρούμε διασκεδαστική και συναφή. Ας κάνουμε ένα σχέδιο για να μοιραστούμε τους αγαπημένους μας πόρους την επόμενη φορά. Θα είναι συναρπαστικό να δούμε τι φέρνει ο καθένας μας στο τραπέζι. Μάθημα 26. Μαγειρεύουμε μαζί. Έχω ένα υπέροχο σχέδιο για το δείπνο μας απόψε. Θα ξεκινήσω σοτάροντας τα κρεμμύδια και το σκόρδο για να αναδείξουν τις πλούσιες γεύσεις τους. Ακούγεται νόστιμο. Αφού είναι αρωματικά, τι πιστεύετε ότι πρέπει να προσθέσουμε για να βελτιώσουμε το πιάτο? Σκεφτόμουν να προσθέσω φρέσκα λαχανικά. Δεν θα προσθέσουν μόνο χρώμα, αλλά και ένα θρεπτικό στοιχείο στο γεύμα μας. Μεγάλη επιλογή. Και ίσως μια δόση βοτάνων για να ανεβάσουν ακόμη περισσότερο τις γεύσεις, τι πιστεύετε? Απολύτως. Ένα πασπάλισμα με βασιλικό ή θυμάρι θα μπορούσε πραγματικά να συμπληρώσει το πιάτο και να το κάνει να αισθάνεται γκουρμέ. Μου αρέσει το πώς μπορούμε να συνεργαζόμαστε στην κουζίνα. Κάνει το μαγείρεμα μαζί όχι μόνο παραγωγικό, αλλά και διασκεδαστικό. Ναι, και η κοινή χρήση των μαγειρικών καθηκόντων διασφαλίζει ότι και οι δύο συνεισφέρουμε στο τελικό πιάτο, καθιστώντας το ακόμη πιο ανταποδοτικό. Επιπλέον, μου αρέσει να μαθαίνω νέες τεχνικές από εσάς, κάτι που με βοηθά να βελτιώσω τις μαγειρικές μου δεξιότητες στην πορεία. Αυτό είναι το πνεύμα.
Ας κάνουμε αυτό το δείπνο ένα νόστιμο αριστούργημα για το οποίο μπορούμε να είμαστε και οι δύο περήφανοι. Μάθημα 27. Μοναδικότητα προϊόντος. Καθώς σχεδιάζουμε να παραμείνουμε μπροστά σε αυτή την ανταγωνιστική αγορά, βρίσκομαι να σκέφτομαι τι πραγματικά κάνει το προϊόν μας μοναδικό. Αυτή είναι μια μεγάλη ερώτηση. Είναι σημαντικό να προσδιορίσουμε τη μοναδική μας πρόταση πώλησης, αν θέλουμε να ξεχωρίσουμε από το πλήθος. Ακριβώς. Δεν πρόκειται μόνο για χαρακτηριστικά. Αφορά τη συναισθηματική σύνδεση που δημιουργεί το προϊόν μας με τους πελάτες. Ναι. Οι άνθρωποι συχνά αγοράζουν με βάση το πώς τους κάνει να αισθάνονται ένα προϊόν, όχι μόνο τα πρακτικά του ωφέλη. Πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Δικαίωμα. Και η αφήγηση μπορεί να είναι ένα ισχυρό εργαλείο για τη μετάδοση αυτής της συναισθηματικής σύνδεσης. Η κοινή χρήση του ταξιδιού της επωνυμίας μας μπορεί να έχει απήχηση στους πιθανούς πελάτες. Απολύτως. Εάν μπορούμε να αναδείξουμε τις αξίες και την αποστολή πίσω από το προϊόν μας, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια πιστή βάση πελατών που πιστεύει σε εμάς. Επιπλέον, θα πρέπει να εξετάσουμε πως το προϊόν μας επιλύει ένα πρόβλημα που οι άλλοι δεν έχουν αντιμετωπίσει. Αυτή είναι μια ισχυρή οπτική γωνία που πρέπει να ακολουθήσετε. Οριστικά. Η καινοτομία όχι μόνο προσελκύει την προσοχή, αλλά και οικοδομεί εμπιστοσύνη. Αν οι άνθρωποι μας βλέπουν ως λύτες προβλημάτων, είναι πιο πιθανό να μας επιλέξουν. Και ας μην ξεχνάμε τα σχόλια των πελατών. Η αλληλεπίδραση με το κοινό μας μπορεί να προσφέρει πληροφορίες για το τι πραγματικά εκτιμά για το προϊόν μας. Μάθημα 28. Χειρουργικές λύσεις. Όταν πρόκειται για ορισμένα ιατρικά ζητήματα, έχω μάθει ότι μερικές φορές η μόνη θεραπεία είναι η χειρουργική επέμβαση για την αποκατάσταση της βλάβης. Ναι, είναι μια τρομακτική σκέψη, αλλά σε πολλές περιπτώσεις, η χειρουργική επέμβαση είναι απαραίτητη για την αποκατάσταση της υγείας και της λειτουργίας. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό πως οι ιατρικές εξελίξεις έχουν κάνει αυτές τις διαδικασίες ασφαλέστερες και πιο αποτελεσματικές με την πάροδο των ετών. Απολύτως. Αλλά η διαδικασία ανάρρωσης μπορεί να είναι εξίσου σημαντική με την ίδια τη χειρουργική επέμβαση, συχνά απαιτεί χρόνο και φροντίδα σε νοσοκομιακό περιβάλλον. Δικαίωμα. Γι' αυτό η επιλογή της κατάλληλης εγκατάστασης και χειρουργού είναι ζωτικής σημασίας. Θέλετε να βεβαιωθείτε ότι είστε σε ικανά χέρια σε όλη τη διαδικασία. Οριστικά. Και η ύπαρξη ενός συστήματος υποστήριξης κατά τη διάρκεια της ανάρρωσης μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στο πόσο γρήγορα θεραπεύεται κάποιος. Ναι. Η συναισθηματική και σωματική υποστήριξη είναι ζωτικής σημασίας. Τα νοσοκομεία παρέχουν συχνά πόρους για να βοηθήσουν τους ασθενείς και τις οικογένειές τους να πλοηγηθούν σε αυτό το ταξίδι. Και θα πρέπει επίσης να λάβουμε υπόψη τη σημασία της μετέπειτα φροντίδας. Είναι απαραίτητο για την παρακολούθηση της προόδου και την αντιμετώπιση τυχόν επιπλοκών που μπορεί να προκύψουν. Απολύτως. Ο δρόμος προς την ανάκαμψη μπορεί να είναι μακρύς, αλλά με τη σωστή προσέγγιση, πολλοί μπορούν να ανακτήσουν την υγεία και την ευημερία τους. Μάθημα 29. Συνέπειες χρήσης στεροειδών. Είναι ανησυχητικό να ανακαλύπτουμε πως η χρήση στεροειδών μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικά προβλήματα υγείας, ιδιαίτερα στους άνδρες, όπου μπορεί να οδηγήσει σε μείωση της λειτουργίας των όρχεων. Ναι, οι παρενέργειες μπορεί να είναι αρκετά σοβαρές και είναι σημαντικό για τους χρήστες να γνωρίζουν αυτούς τους κινδύνους προτού σκεφτούν τέτοιες ουσίες. Απολύτως. Πολλοί άνθρωποι δεν γνωρίζουν ότι η επιδίωξη της σωματικής τελειότητας μπορεί να έχει τρομερές συνέπειες στην υγεία τους. Και δεν είναι μόνο οι άντρες. Οι γυναίκες που χρησιμοποιούν στεροειδή μπορεί να βιώσουν το δικό τους σύνολο επιπλοκών, όπως ορμονικές ανισορροπίες. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό πως αυτές οι ουσίες μπορούν να παρεμβαίνουν στις φυσικές διεργασίες του σώματος, οδηγώντας σε διαρκή αποτελέσματα που μπορεί να μην αντιστραφούν ποτέ πλήρως. Ναι, και είναι σημαντικό να προωθούνται υγιεινές εναλλακτικές λύσεις για τη βελτίωση της απόδοσης ή της σωματικής διάπλασης χωρίς τους κινδύνους που συνδέονται με τα στεροειδή.
Οριστικά. Η εκπαίδευση διαδραματίζει ζωτικό ρόλο βοηθώντας τα άτομα να κάνουν συνειδητές επιλογές σχετικά με τους στόχους τους για την υγεία και τη φυσική τους κατάσταση. Επιπλέον, η καλλιέργεια μιας κουλτούρας που εκτιμά τα φυσικά επιτεύγματα έναντι των τεχνητών βελτιώσεων είναι απαραίτητη για τη μακροπρόθεσμη ευεξία. Απολύτως. Ενθαρρύνοντας ανοιχτές συζητήσεις σχετικά με τους κινδύνους της χρήσης στεροειδών, μπορούμε να βοηθήσουμε στην προστασία των μελλοντικών γενεών από τη λήψη επιβλαβών αποφάσεων. Μάθημα 30. Θεωρήσεις καιρού. Καταλαβαίνω ότι η βροχή είναι συχνά άβολη, ειδικά όταν έχουμε σχέδια για εξωτερικούς χώρους, αλλά δεν μπορώ παρά να αναρωτιέμαι αν θα ξεκαθαρίσει σύντομα. Αυτό είναι μια κοινή ανησυχία. Είναι εκπληκτικό πόσο γρήγορα μπορεί να αλλάξει ο καιρός, προσφέροντας μερικές φορές μια όμορφη μέρα αμέσως μετά από μια νεροποντή. Ακριβώς. Μερικές φορές, λίγη βροχή μπορεί ακόμη και να ενισχύσει την ομορφιά της φύσης, αναδεικνύοντας τα ζωηρά χρώματα των φυτών και των λουλουδιών. Ναι. Και για όσους εκτιμούν την ύπαιθρο, μια βροχερή μέρα μπορεί να προσφέρει μια αναζωογονητική αλλαγή, προσκαλώντας άνετες εσωτερικές δραστηριότητες. Αληθείς. Όλα είναι θέμα προοπτικής. Αντί να βλέπουμε τη βροχή ως ενόχληση, μπορούμε να τη δούμε ως μια ευκαιρία να χαλαρώσουμε και να απολαύσουμε χόμπι σε εσωτερικούς χώρους. Οριστικά. Επιπλέον, είναι απαραίτητο για το περιβάλλον. Η βροχή τρέφει τη γη, καθιστώντας δυνατή την ανάπτυξη και την άνθηση των φυτών. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Έτσι, αντί να ανησυχούμε για τη βροχή, μπορούμε να την αγκαλιάσουμε και να περιμένουμε με ανυπομονησία τα όσα ακολουθούν. Ναι. Και αν ξεκαθαρίσει σύντομα, θα είμαστε έτοιμοι να βγούμε έξω και να απολαύσουμε όποιες δραστηριότητες έχουμε προγραμματίσει. Ακριβώς. Στο τέλος, το παν είναι να αξιοποιήσετε στο έπακρο την κατάσταση, βροχή ή λάμψη.